Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε τώρα δεύτερο βίντεο Spin a Keycap. Στο πρώτο βίντεο, αν δεν το έχετε δει να πάτε να το δείτε, θα ανεβεί μάλλον πρώτα το πρώτο και μετά το δεύτερο. Υπήρχε μία που έκανε ό,τι της έλεγες. Της έλεγα πήδα 2 φορές, το έκανε. Της έλεγα πήδα 3 φορές γι' αυτό, πήδα 5 φορές γι' αυτό. Την έλεγα good doggy, good boy. Και θέλω να δω αν κάποιος άλλος θα το κάνει. Θα του πω select to my base for free epic. Αυτό κάνω συνέχεια. Και μετά, και τώρα θα βλέπουμε αν θα κάνουν αυτά που τους λέμε. Αυτή εδώ. Να δούμε και αν είναι good boy. Έλα, το έκανες για σένα. Πάμε μία εκεί. Κοιτάξτε εδώ. Jump 2 times for rare. Τι στο είπα. Jump 2 times. Jump 2 times to get 1 present. Του χέτ έγραψα καλά. Κοιτάξτε, να δούμε αν θα το κάνει. Πάμε σε μια άλλη εδώ good boys. Μια good εδώ good boys. Jump 2 times. Jump 2 times. Της λέω να πηδήξει 2 φορές. Base for free. For free epic. Της λέω like for my like to my base for free. Της λέω like to my base for free epic. Δεν θέλει epic. Έχει τα νούμπικα. Δεν θέλεις. Εγώ τώρα τα χαλάω για σειρά. Γιατί για αυτή τη σειρά που σχεδιάζω να κάνω. Ναι, εδώ. Μπράβο. Έλα. Πάρε ένα... Wait. Jump 2 times. Good boy. Της λέω good boy. Τι λόλ ρε μπρο. Είναι... Μπρο τα κάνουνε όλα για τέτοιο. Θα ανοίξουμε τώρα κάποια κουτιά
και θα προσπαθήσω και θα δούμε αν έχει κάποιον άλλο που κάνει τέτοια αυτά. Like to my base for free epic, του λέω του άλλου. Πού είναι? Πού είναι νάτος? Έλα like to my base for free epic. Το λέω και στον άλλον, Έλα. Πες yes. Girl. Εσύ ό,τι άλλος girl. Θα της πω jump 2 times. Jump 2 times. Να δούμε αν θα το κάνει. Good boy. Παιδιά, πείτε μου τώρα. Μπρο, γιατί το κάνουνε? Γιατί το κάνουνε? Εγώ στη θέση τους δεν θα το έκανα. Απλά τους λες πήδα 2 φορές και το κάνουνε ρε μπρο. Good boys. Τώρα στο chat θα σας πω τι να γράψετε. Γράψτε good μπαχαχαχαχα λέει άλλη. Γράψτε good boy Wiggy Cat 123 και good boy Λίλα. Μπρο, μπαχαχαχαχα λέει η άλλη. Δεν τη νοιάζει. Τώρα απλά δεν ξέρω ότι ανεβάζω record και ότι τι βλέπουνε να κάνει αυτά που τις λέω. Παίζει να το κάνουνε γιατί πιστεύουν ότι είμαι ο ντάντι τους. Είμαι full sigma. Εντάξει, δεν είμαι sigma, αλλά δεν ξέρω τι τους λέω, το κάνουνε. Σε άλλο βίντεο θα ξαναμπούμε σε αυτό το game και θα δούμε αν θα βρούμε κάποιον που να κάνει τα ίδια. Κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο, να ανοίξουμε λίγο 2-3, όχι 5 τέτοια, να πάμε στα 20 και θα κλείσουμε το βίντεο. 16 like φτάσαμε, εντάξει, εδώ στο τέτοιο. Να μπούμε leaderboard θέλω. Στα 31 like μπορώ να πω leaderboard, δηλαδή να πάρω 12 like για να περάσω 18 like. Ανοίγουμε και αυτό. Θα ανοίξω μέχρι να πάω στα 10 λέω. Ναι, berry teacup. Like now. Like now της λέω. Like now της λέω. Bro, like now της λέω. Like now. Έπρεπε να είχα κάνει leave. Της λέω like now τώρα. Της λέω like now. Okay, come on. Της λέω. Okay, come on. Κοιτάξτε εδώ πώς θα τη σκαμάρουμε. Τη σκαμάραμε. Άντε, να μάθω να μου κάνει unlike. Τι είναι αυτά.
Αυτό ήταν το βίντεο. Θα ανεβάσουμε και άλλα βίντεο αυτή τη σειρά να βλέπουμε good boys. Να κάνουν ό,τι τους λέω σαν να είμαι ο daddy τους. Αυτό είναι το βίντεο. Γεια σας.